Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα περάσουμε το JPU firmware στο Galaxy S μας ή οποιοδήποτε άλλο firmware μέσω του Odin. Προς το παρόν θα κάνουμε για το JPU. Πρώτα απ' όλα βάζουμε το τηλέφωνο μας σε download mode, έχοντας πατημένο το volume down, το home button και το power button, μέχρι να μας βγει ένα κίτρινο εικονίδιο με ένα ανθρωπάκι του Android να σκάβει. Έχουμε κατεβάσει τα αρχεία μας, το φάκελο δηλαδή με το Odin που είναι το πρόγραμμα που θα χρειαστούμε και το φάκελο με την JPU. Ανοίγουμε το φάκελο με το Odin, θα το βρείτε στο πρώτο post του Hacks and Roots για το Galaxy S, στον οδηγό του μέλους τυχεράκιας. Κατεβάζετε μία από αυτές τις ROM που προτείνει, το περιέχει μέσα. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Παρατηρούμε ότι έχει μέσα το Odin version 1.3exe και το αρχείο με την κατάληξη PIT. Ανοίγουμε το Odin, βγαίνει το πρόγραμμα. Δεν έχουμε συνδέσει το κινητό προς το παρόν. Και ξεκινάμε. Τικάρουμε πρώτα το repartition που βρίσκεται κάτω από την ένδειξη option. Το τικάρουμε. Και μετά πάμε και πατάμε το αρχείο, το κουμπάκι που λέει PIT. Ανοίγει ένας φάκελος. Πάμε εκεί πέρα που έχουμε το φάκελο του Odin. Και το βλέπουμε, το επιλέγουμε. Μετά πάμε εκεί που λέει PDA. Το πατάμε. Πάμε στο φάκελο με τη ROM μας, την JPU, στην προκειμένη περίπτωση, και βάζουμε το αρχείο που γράφει code. Μετά πάμε στην ένδειξη phone, το πατάμε και βάζουμε το αρχείο με την ένδειξη modem. Το επιλέγουμε και αυτό. Από κάτω υπάρχει ένα κουμπί που γράφει CSC. Αυτό υποτίθεται ότι είναι για να μπαίνουν αυτόματα τα APN και άλλα πράγματα. Εγώ προσωπικά δεν το έχω βάλει. Η ROM συγκεκριμένη δεν το έχει. Οπότε έβαλα χειροκίνητα τα APN. Κάποιες άλλες ROM το έχουν, οπότε πρέπει να το επιλέξουμε. Συνδέουμε τώρα το κινητό μας. Εδώ πέρα που γράφει ID.com θα γίνει κίτρινο. Θα καταλάβουμε ότι έχει μπει σωστά. Και πατάμε το Start. Το πατάμε. Εγώ δεν έχω βάλει το κινητό αυτή τη στιγμή, δεν έχει νόημα γιατί την έχω περάσει. Και εδώ είναι η πρόοδος. Η διαδικασία θα κρατήσει γύρω στα 2,5 λεπτά. Μετά το κινητό θα αρχίσει να περνάει κάποια αρχεία, θα το βλέπουμε στην οθόνη, δεν το πειράζουμε. Και μετά θα πρέπει να κάνει ένα reboot, όπου θα έχει περάσει το νέο firmware. Αν για τον οποιονδήποτε λόγο κολλήσει, απλά βγάζουμε το αποσυνδέουμε, βγάζουμε την μπαταρία και μπαίνουμε πάλι σε download mode και κάνουμε τη διαδικασία από την αρχή. Αν όλα πάνε καλά, θα έχουμε το νέο firmware, το JPU. Λοιπόν, αν θέλουμε να το κάνουμε root, κατεβάζουμε το CF root. Έχει δοθεί το link στο θέμα του Hacks and Roots για το Galaxy S. Να το αρχείο που περιέχει μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε πάλι το Odin. Δεν τικάρουμε το repartition αυτή τη φορά, το αφήνουμε κενό. Βάζουμε στο PIT το αρχείο του που βρίσκεται μέσα στο φάκελο του Odin. PIT. Υποτίθεται είναι προαιρετικό αυτό το βήμα, εγώ το έκανα. Πάμε στο PDA και πάμε στο φάκελο με το CF root. Το βρίσκουμε, να το, και το βάζουμε και αυτό στην ένδειξη PDA. Πάλι βάζουμε το τηλέφωνο μας σε download mode, μετά το συνδέουμε στο Odin, μας βγάζει στο ID.com ότι συνδέθηκε σωστά και πατάμε το start. Αυτή η διαδικασία θα κρατήσει γύρω στα 30